Με περηφάνεια αποχαιρετάμε τον άνθρωπό μας. Ένα τέτοιο άνθρωπο που τίμησε την ιδιότητα του κομμουνιστή με τον τρόπο που έζησε τη ζωή του. Ήταν όλα αυτά που έχουν ακουστεί. Άνθρωπος, λαϊκός, σεμνός, πεισματάρης, ασύχαστος αγωνιστής. Στρατηγός του κάμπου και στρατηγός της οικογένειάς μας. Με αγάπη και έγνοια για το κόμμα του, για το οποίο τους σκοπούς και τα ιδανικά πάλεψε μέχρι το τέλος. Δεν έλειψε ποτέ από την πρώτη γραμμή. Έδωσε πολλούς και δύσκολους αγώνες. Ήταν πάντα στο πλευρό κάθε ανθρώπου του μόχθου που υπέφερε, κάθε βιοπαλαιστή αγρότη. Τον θυμόμαστε πριν από κάθε μεγάλη μάχη, δίχως να λογαριάζει κούραση, να οργώνει όλα τα χωριά, όλα τα καφενεία για να κουβεντιάσει με τους αγρότες και να τους καλέσει τον αγώνα. Δεν τη σήκωνε την αδικία. Γι' αυτό και αφιέρωσε όλη του τη ζωή να πολεμάει αυτό το άδικο σύστημα. Γιατί τέτοιο είναι το κόμμα μας που παίρνει στις γραμμές του τους απλούς ανθρώπους του μόχθου και τους εξυψώνει. Τους κάνει σεμνούς λαϊκούς ηγέτες και αλήγιστους επαναστάτες. Όπως σεμνός και επαναστάτης στάθηκε σε όλη σου τη ζωή, όπως αλήγιστο θηρίο στάθηκε απέναντι στον καρκίνο, για τον οποίο από την πρώτη στιγμή μας έλεγες. Αυτός από μέσα και εγώ απ' έξω θα τον πολεμάω. Και όντως, η αρρώστια δεν ήξερε με ποιον τα έβαλε, γιατί την πολέμησες σαν το αγρίμι κάθε στιγμή. Θείε, θα μας λείπεις. Ξέρουμε όμως ότι τη ζωή σου την έζησες όπως αρμόζεις τον άνθρωπο. Της έδωσες το μεγαλύτερο νόημα και τη μεγαλύτερη αξία. Γιατί αγωνίστηκες για να καταργηθεί η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο και ενέπνευσες ανθρώπους να κάνουν το ίδιο. Η ζωή σου έγινε για μας το παράδειγμα για να ακολουθήσουμε με τη σειρά μας την οργανωμένη ζωή. Θέλουμε να μείνεις ήσυχος, γιατί θα συνεχίσουμε το δρόμο σου. Θα τον φτάσουμε εμείς στο τέρμα, μέχρι να τον γκρεμίσουμε το σύστημα, να δικαιώσουμε τον αγώνα σου, όπως έλεγες και εσύ να την πνίξουμε τη γίδα. Μας έλεγες αστειευόμενος, εμένα στην κηδεία μου θα έρθει λαός. Και έτσι έγινε, γιατί είναι πολλοί αυτοί που σ' αγαπάνε. Το κόμμα σου και η οικογένειά σου σ' αποχαιρετούν. Θα σε έχουμε μαζί μας σε κάθε αγώνα που θα δίνουμε.